Καταρχάς να ξεκινήσουμε δίνοντας ευχές. Τα 10 χρόνια να γίνουν 20, 30, 40, 50, όσο περισσότερα μπορεί η Μαρία να καταφέρει σε αυτή την αγορά που πραγματικά με τον τρόπο με τον οποίο δουλεύει, τον επαγγελματισμό που τη διακρίνει και την αθόρυβη παρουσία της στην αγορά, αλλά την εξαιρετική παρουσία της απέναντι στους πελάτες, να είναι μαζί μας γιατί τη θεωρούμε επαγγελματία. Εμείς στην Έργο έχουμε μία μικρή, θα έλεγα, συνεργασία μαζί της, η οποία όμως είναι τόσο σημαντική λόγω του επαγγελματισμού με τον οποίο συνεργαζόμαστε και ευχόμαστε στο μέλλον αυτό να μεγαλώσει. Όπως να μεγαλώσει και με όλους τους επαγγελματίες της αγοράς, γιατί πραγματικά αυτό το οποίο χρειάζεται η αγορά είναι επαγγελματίες σαν την Μαρία. Με τη Μαρία γνωριζόμαστε πάρα πολλά χρόνια. Γνωριζόμαστε και από την Αξά αλλά και από την προηγούμενη επαγγελματική εμπειρία και των δύο. Με τη Μαρία χαίρεσαι να δουλεύεις, ξέρει τη δουλειά, είναι τυπική, είναι ένας άνθρωπος που ό,τι σου πει αυτό συμβαίνει. Σε ό,τι αφορά τώρα τη σχέση την επαγγελματική της Άξα με τους διαμεσολαβητές, νομίζω ότι αυτό που μας διακρίνει είναι ότι έχουμε πάντοτε μια καθαρή στρατηγική απέναντί τους. Έχουμε μια στρατηγική η οποία έχει να κάνει με τη θέση μας για ανάπτυξη και στο corporate business, πράγμα το οποίο είναι μια μεγάλη και στρατηγική μας προτεραιότητα. Και επίσης το γεγονός ότι θέλουμε να προσφέρουμε υπηρεσίες πλέον στη διαμεσολάβηση και όχι μόνο προϊόντα. Τα προϊόντα είναι, θα έλεγα, περίπου τα ίδια ίσως σε όλη την αγορά. Το βασικότερο απ' όλα όμως να εξασφαλίσεις υπηρεσίες τέτοιου επίπεδου που να βοηθάς επαγγελματίες όπως είναι η Μαρία που είμαστε σήμερα εδώ και στην οποία νομίζω ότι αξίζει να της ευχηθούμε ό,τι καλύτερο για τα επόμενα 10 και όσα χρόνια θέλει να είναι στην αγορά. Κάθε επιχείρηση μετά από 10 χρόνια ιστορίες, αυτό που μένει είναι μια εταιρεία που αντέχει στην κρίση, μάλιστα άνοιξε στην περίοδο της κρίσης. Η Μαρία Τσιλιμπάρη είναι μια εξαιρετική συναδέλφισσα που έχει γράψει πολύ όμορφες σελίδες στον ασφαλιστικό κλάδο. Της εύχομαι ολόψυχα να τα κατοστήσει και πιστεύω ότι τέτοιες επιχειρήσεις μπορούν πραγματικά να δείξουν τον δρόμο της ανάπτυξης και στην ασφαλιστική αγορά. Έχω την τιμή να έχω συνεργαστεί με τη Μαρία και πριν την Nobilis. Και αφού ίδρυσε την Nobilis και η γνώμη μου είναι ότι πρόκειται για μια εξαιρετική επαγγελματία, καταρτισμένη και γι' αυτό και δεν είναι τυχαίο που οι πελάτες που έχουμε από κοινού είναι εξαιρετικοί και με εξαιρετικές αποδόσεις. Η Μαρία Τσιλιμπάρη λοιπόν ασχολείται πάρα πολύ και με τις ασφαλίσεις πιστώσεων, κάτι που προσφέρετε εσείς. Δύο λόγια για αυτή την ασφάλιση και για το πόσο χρήσιμη είναι σήμερα στις επιχειρήσεις. Είναι ιδιαίτερα χρήσιμη η ασφάλιση. Αυτή προσφέρει προστασία για τη ρευστότητα των επιχειρήσεων, τους επιτρέπει να αναπτυχθούν και να βρίσκουν κυρίως χρηματοδότηση φθηνή και ευκολότερη. Η Μαρία είναι έμπειρη στον κλάδο αυτό, κάτι που είναι πολύ χρήσιμο για την αγορά μας. Είναι μια εξαιρετική βραδιά η σημερινή. Περάσαν 10 χρόνια, δεν κατάλαβα πώς ακριβώς. Ήταν 10 υπέροχα χρόνια όμως, πολύ δημιουργικά, πολύ διαφορετικά από αυτά του παρελθόντος στον επαγγελματικό χώρο. Και νομίζω ότι έχουν δώσει εκείνο το κεφάλαιο πια που μπορεί η Nobilis να κάνει τη διαφορετικότητα την επόμενη μέρα. Σήμερα λοιπόν γιορτάζουμε αυτή τη δεκαετία με συνεργάτες φίλους θα έλεγα από την ασφαλιστική αγορά, οι οποίοι με στήριξαν στα πρώτα βήματα της εταιρείας. Πολλοί από αυτούς ήταν συνάδελφοί μου στο παρελθόν, με βοήθησαν, με άντεξαν τις ιδιαιτερότητές μου και τις απαιτήσεις μου. Και ήθελα σήμερα μαζί τους να τους ευχαριστήσω και να γιορτάσω αυτά τα 10 χρόνια της εταιρείας μου. Η Nobilis σχεδιάστηκε και δημιουργήθηκε σαν μια εταιρεία που είναι boutique corporate εταιρεία με σιδείας ασφαλίσεων. Αυτό είναι και το αντικείμενό της και σε αυτό θα παραμείνει. Ξεκίνησε τα πρώτα χρόνια μονοκλαδικά στον χώρο των πιστώσεων, το οποίο αποδείχθηκε ότι ήταν μια πολύ καλή επιλογή. Όμως τώρα η εμπειρία που έχει συγκεντρώσει όλα αυτά τα χρόνια αλλά και οι ανάγκες των πελατών που έχει πια στο χαρτοφυλάκιο της Nobilis ζητούν και άλλα πράγματα. Οι ευθύνες είναι ο επόμενος κλάδος που θα αναπτύξουμε πάρα πολύ. Τα cyber risk είναι επίσης ένας κλάδος που θα αναπτύξουμε και οτιδήποτε έχει ανάγκη ένας μεγάλος πολυεθνικός ή ελληνικός πελάτης. Τι είναι αυτό που έχει ανάγκη περισσότερο σήμερα? Ο πελάτης έχει ανάγκη να μην παίρνει μια τυποποιημένη και στήρα υπηρεσία. Έχει ανάγκη ο συνεργάτης του, ο μεσίτης, να γίνεται κομμάτι
της δικής του δραστηριότητας. Η υπηρεσία η ασφαλιστική να προσαρμόζεται στη δραστηριότητα της επιχείρησης και όχι η επιχείρηση στην ασφαλιστική υπηρεσία. Η Νόμπελς έχει καταφέρει όλα αυτά τα χρόνια, επειδή ήταν ακριβώς μικρή και νεοσύστατη, να ακολουθήσει αυτόν τον παλμό, να γίνει ουσιαστικά ένας απόλυτος συνεργάτης και κομμάτι της κάθε μία επιχείρησης. Αυτό μας έχει κάνει ξεχωριστούς και διαφορετικούς και σε αυτό το βήμα θα προχωρήσουμε και παρακάτω. Χρόνια πολλά λοιπόν. Ευχαριστώ πάρα πολύ.